Μία εκτέλεση μέρα μεσημέρι στα βόρεια προάστια της Αθήνας. Ένας διακεκριμένος καθηγητής από το Μπέρκλεϊ ταξιδεύει στην Ελλάδα για να δει τα παιδιά του και δεν επιστρέφει ποτέ. Ποιος τον ήθελε νεκρό και ποιοι κρύβονται πίσω από το σχέδιο της εκτέλεσής του? Την Παρασκευή 4 Ιουλίου του 2025, μια στιγμή δολοφονία συγκλονίζει τα βόρεια προάστια της Αθήνας. Θύμα, ένας 43χρονος Πολωνός καθηγητής του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας στο Μπέρκλεϊ, ο οποίος βρέθηκε νεκρός στην οδό Ειρήνης ενώ πήγαινε να συναντήσει τα παιδιά του. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, ο καθηγητής είχε φτάσει στην Ελλάδα λίγες ημέρες νωρίτερα, προκειμένου να παραστεί σε δικαστική διαδικασία που αφορούσε τις ρυθμίσεις επικοινωνίας με τα παιδιά του. Τα παιδιά ζούσαν στην Ελλάδα μαζί με την πρώην σύζυγό του, μια οικονομολόγο την οποία είχε γνωρίσει πριν από χρόνια στην Αμερική. Το νήμα της ζωής για τον Πολωνό καθηγητή κόπηκε απότομα ενώ περπατούσε στην οδό Ειρήνης για να συναντήσει τα παιδιά του για την προγραμματισμένη τους βόλτα. Ξαφνικά ένας άγνωστος φορώντας μάσκα τον πλησίασε και χωρίς να υποθεί λέξη, ο δράστης τον πυροβόλησε τουλάχιστον 5 φορές και ύστερα έφυγε πεζός, σαν να είχε προσχεδιάσει κάθε του κίνηση. Όλα έδειχναν πως επρόκειτο για μια εκτέλεση με χειρουργική ακρίβεια, πράγμα που παρέπεμπε σε επαγγελματία. Η αστυνομία έφτασε άμεσα στο σημείο, όμως το θύμα δεν έφερε πάνω του έγγραφα ταυτοποίησης. Η αναγνώριση έγινε μέσω των κλειδιών που είχε στην κατοχή του και χάρη στην επικοινωνία με την πρώην σύζυγό του. Η γυναίκα είχε αρχίσει να ανησυχεί, καθώς ο καθηγητής δεν είχε εμφανιστεί ποτέ για να πάρει τα παιδιά του. Όταν διάβασε την είδηση της δολοφονίας στην περιοχή, επικοινώνησε άμεσα με την αστυνομία και επιβεβαίωσε την ταυτότητα του θύματος. Με το μυστήριο να πυκνώνει, καθώς οι ερωτήσεις σχετικά με το ποιος ήθελε νεκρό τον καθηγητή και γιατί να παραμένουν αναπάντητες, το μόνο βέβαιο ήταν πως η εκτέλεση δεν ήταν τυχαία. Ο Ψεμίσοφ Γεζιόρσκι δεν ήταν απλώς ένας ακόμα ακαδημαϊκός. Ήταν ένας διεθνώς αναγνωρισμένος επιστήμονας στον χώρο του μάρκετινγκ, με καριέρα που ξεπερνούσε τα σύνορα. Δίδασκε ως βοηθός καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μπέρκλεϊ στην Καλιφόρνια. Είχε πίσω του ένα εντυπωσιακό ακαδημαϊκό υπόβαθρο. Πτυχίο οικονομικών από το Warsaw School of Economics και 2 διδακτορικά, το ένα από το Stanford Graduate School of Business και το δεύτερο από το Πανεπιστήμιο της Αριζόνα. Σύμφωνα με την προσωπική του ιστοσελίδα, θεωρούταν αυθεντία σε τομείς όπως το ποσοτικό μάρκετινγκ, η βιομηχανική οργάνωση και η εφαρμοσμένη μικροοικονομία. Δίδασκε μαθήματα αιχμής που συνδύαζαν οικονομία και τεχνολογία. Είχε λάβει πολλές ακαδημαϊκές διακρίσεις, υποτροφίες και επιχορηγήσεις, ενώ τα ερευνητικά του άρθρα φιλοξενούνταν στα κορυφαία επιστημονικά περιοδικά του κόσμου. Η δολοφονία του, ωστόσο, ήρθε να προσθεθεί σε μια προσωπική τραγωδία που είχε ήδη πλήξει την οικογένειά του. Όπως αποκάλυψε ο αδερφός του, μόλις έναν μήνα πριν είχε χάσει τον πατέρα του, βυθίζοντας την οικογένεια στο πένθος. Ο Γεζιόρσκι είχε ταξιδέψει στην Ελλάδα με μοναδικό σκοπό να δει τα παιδιά του. Αντί γι' αυτό όμως βρέθηκε νεκρός λίγα μόλις μέτρα από το σπίτι που διέμεναν. Συγκλονισμένη από την απώλεια, η οικογένεια ξεκίνησε έναν διαδικτυακό έρανο με στόχο τη συγκέντρωση 95.000 ευρώ για τη νομική στήριξη της υπόθεσης στην Ελλάδα, ζητώντας ένα πράγμα: να μην μείνει αυτό το έγκλημα ατιμόρυτο. Μέσα σε μόλις μια εβδομάδα, περισσότεροι από 250 άνθρωποι από όλο τον κόσμο ανταποκρίθηκαν, συγκεντρώνοντας πάνω από 53.000 ευρώ. Με καθαρό το ποινικό του μητρό, χωρίς καμία εμπλοκή με τις ελληνικές αρχές και χωρίς γνωστές προσωπικές διαφορές, ο ιεραρχικά ψηλά καταξιωμένος καθηγητής δεν είχε δώσει ποτέ αφορμή στις ελληνικές διοκτικές αρχές. Κι όμως η άγρια δολοφονία του φέρει χαρακτηριστικά στοχευμένης επίθεσης. Με αυτά τα δεδομένα, οι έρευνες της ελληνικής αστυνομίας στράφηκαν από την πρώτη στιγμή στον στενό οικογενειακό και φιλικό του κύκλο. Στο επίκεντρο βρέθηκε η πρώην σύζυγός του, με την οποία διατηρούσε ακόμα ανοιχτούς δεσμούς, κυρίως λόγω των 2 ανήλικων παιδιών τους. Ο άτυχος Πολωνός καθηγητής είχε επιστρέψει στην Ελλάδα για να παραστεί, όπως σας είπα, σε δίκη που είχε να κάνει με την επιμέλεια των παιδιών. Το ίδιο πρωί της δολοφονίας είχε προηγηθεί συνάντηση
σε γραφείο ψυχολόγου στο Χαϊδάρι, παρουσία της πρώην συζύγου και των παιδιών. Σύμφωνα με πληροφορίες, η μεταξύ τους σχέση ήταν τεταμένη, ενώ δεν έλειπαν διαφωνίες που είχαν να κάνουν με την ανατροφή και την επιμέλεια των παιδιών. Παράλληλα, το ζευγάρι είχε και οικονομικούς δεσμούς. Από το 2015 είχαν συνιδρύσει στην Καλιφόρνια μια μικρή επιχείρηση που δραστηριοποιούνταν στη διαχείριση ενοικιάσεων εξοχικών κατοικιών. Αν και στα χαρτιά η συνεργασία συνεχιζόταν, οι αρχές ερευνούν αν υπήρχαν προστριβές ή οικονομικές διαφορές, οι οποίες θα μπορούσαν να αποτελέσουν κίνητρο. Οι αρχές δεν αποκλείουν τίποτα. Από διαφωνίες για τα παιδιά μέχρι οικονομικές διαμάχες ή και προσωπικές εντάσεις που δεν είχαν έρθει ποτέ στο φως, όλα παραμένουν ανοιχτά σενάρια. Οι ελληνικές αστυνομικές αρχές λοιπόν διεξάγουν εντατικές έρευνες για την εξιχνίαση της δολοφονίας του Πολωνού καθηγητή, με επίκεντρο την ανάλυση οπτικοακουστικού υλικού και δεδομένων από τηλεπικοινωνίες. Και κάπως έτσι έφτασαν στις συλλήψεις 5 ατόμων. Λίγες ημέρες μετά την δολοφονία του Γερζιόρσκι στην Αγία Παρασκευή, στις 17 Ιουλίου, οι αρχές προχώρησαν σε 5 συλλήψεις. Την πρώην σύζυγο του θύματος, τον νυν σύντροφό της και 3 ακόμα άντρες, οι οποίοι φέρεται να εμπλέκονται στην οργάνωση και την εκτέλεση της δολοφονίας. Οι 4 άντρες, ανάμεσά τους ένας Βούλγαρος και 2 Αλβανοί, ομολόγησαν τη συμμετοχή τους στην υπόθεση. Ο σύντροφος της πρώην συντρόφου του καθηγητή ήταν αυτός που, σύμφωνα με τις πληροφορίες της αστυνομίας, παραδέχθηκε ότι εκείνος τράβηξε τη σκανδάλη, αναλαμβάνοντας πλήρως την ευθύνη για τη δολοφονία. Η πρώην σύζυγος αρνήθηκε κάθε εμπλοκή στο έγκλημα, ωστόσο φαίνεται να αντιμετωπίζει την κατηγορία της ηθικής αυτουργίας. Οι 5 κατηγορούμενοι κλήθηκαν ενώπιον του ανακριτή στις 21 Ιουλίου, με την οικογένεια του θύματος να ζητά τις αυστηρότερες ποινές. Σύμφωνα με την δικογραφία, ο 35χρονος κατηγορούμενος δεν δίστασε να επιστρατεύσει ψέματα αλλά και απειλές προκειμένου να πείσει τους 3 αλλοδαπούς να τον βοηθήσουν. Τους εντόπισε στην Αργολίδα και τους παρουσίασε το σχέδιο όχι ως δολοφονία αλλά ως απονομή δικαιοσύνης. Τους είπε πως θα έδερναν κάποιον που βιάζει παιδιά και πως θα τους έδινε 2.000 ευρώ για να συμμετάσχουν στον ξυλοδαρμό. Όπως κατέθεσαν οι ίδιοι απολογούμενοι, όταν κατάλαβαν ότι είχε δολοφονήσει τον καθηγητή, εκείνος τους απείλησε ευθέως. Αν μιλούσαν, θα ήταν οι επόμενοι. Θα τους πυροβολούσε, είπε, αν τον πρόδιδαν. Οι αρχές είχαν ήδη σχηματίσει ξεκάθαρη εικόνα. Οι συγγενείς του θύματος κατέθεσαν πως ο Γερζιόρσκι δεν είχε προσωπικές διαφορές με κανέναν, παρά μόνο με την πρώην σύζυγό του και τον 35χρονο σύντροφό της, με τον οποίο διέμεναν στην Αγία Παρασκευή, λίγα μόλις μέτρα από το σημείο που διαπράχθηκε το έγκλημα. Οι προστριβές του ζευγαριού με τον Γερζιόρσκι σχετίζονταν τόσο με την επιμέλεια των παιδιών, όσο και με περιουσιακά ζητήματα που αφορούσαν την κοινή του ζωή πίσω στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι εντάσεις δεν περιορίστηκαν σε λόγια. Ο 35χρονος είχε απειλήσει στο παρελθόν τον καθηγητή πως θα έβρισκε τρόπο να τον φτιάξει, ενώ τον Μάιο του 2024 τον είχε χτυπήσει με τον Πολωνό καθηγητή να καταθέτει μήνυση εναντίον του. Μαζί με τη 43χρονη σύντροφό του έμενε περιστασιακά και ο 13χρονος γιος του 35χρονου, ένα παιδί από προηγούμενο γάμο του. Τις κρίσιμες ώρες του εγκλήματος, ο κατηγορούμενος δεν δίστασε να μπλέξει ακόμα και το ίδιο του το παιδί, σε μια προσπάθεια να χτίσει ένα ψεύτικο άλοθη. Σύμφωνα με τη δικογραφία, είχε δώσει το προσωπικό του κινητό τηλέφωνο καθώς και το αυτοκίνητό του σε έναν από τους αλλοδαπούς συνεργούς του. Εκείνος θα κινούνταν στην Αργολίδα, ώστε οι κεραίες κινητής τηλεφωνίας να δείχνουν ότι ο 35χρονος βρισκόταν εκτός Αθηνών. Ένα τεχνητό ηλεκτρονικό ίχνος σχεδιασμένο για να τον βγάλει από το κάδρο. Ο ίδιος, όντας στην Αθήνα, επικοινωνούσε από το κινητό τηλέφωνο του ανήλικου γιού του. Από εκεί λάμβανε πληροφορίες για τις κινήσεις του καθηγητή. Είχε οργανώσει το σχέδιό του με ακρίβεια, χρησιμοποιώντας ανθρώπους, ακόμα και το ίδιο του το παιδί, ως κομμάτια σε ένα ψυχρό και προσχεδιασμένο σενάριο εξαπάτησης. Ήταν ένα ψεύτικο άλοθη επάνω σε αθώες ζωές. Μετά το διαζύγιο, το δικαστήριο είχε αποφασίσει τα ανήλικα παιδιά του ζευγαριού
να παραμείνουν με τη μητέρα τους στην Ελλάδα, ενώ θα επισκέπτονταν τον πατέρα τους στις Ηνωμένες Πολιτείες κάθε Χριστούγεννα και για έναν μήνα το καλοκαίρι. Ωστόσο, λίγο πριν την προγραμματισμένη τους καλοκαιρινή επίσκεψη, η 43χρονη μητέρα προχώρησε σε ασφαλιστικά μέτρα, επικαλούμενη ότι η επαφή με τον πατέρα τους προκαλούσε στα παιδιά άγχος και συναισθηματική αναστάτωση. Έτσι λοιπόν ο καθηγητής ταξίδεψε στην Ελλάδα για να παραστεί στη δίκη. Η απόφαση του δικαστηρίου ήταν να απορρίψει την αίτηση της μητέρας, πράγμα που της κοινοποιήθηκε μόλις μία ημέρα πριν τη δολοφονία. Αντιδρώντας, η γυναίκα προτείνει μία συνεδρία στην παιδοψυχολόγο έτσι ώστε να γίνει πιο ομαλή η μετάβαση των παιδιών στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στη συνεδρία που διήρκησε περίπου 2 ώρες ήταν παρόντες και οι δύο γονείς. Εκεί είχε στηθεί και το πρώτο καρτέρι. Εκεί είχε σκοπό να τον σκοτώσει ο δράστης. Και επειδή δεν πρόλαβε, του έστησε νέο καρτέρι στην οδό Ειρήνης στην Αγία Παρασκευή, που ήξερε πως θα πήγαινε το απόγευμα για να παραλάβει τα παιδιά του. Όταν τελείωσε η συνεδρία, η 43χρονη είπε στον πρώην σύζυγό της να περάσει κατά τις 4 το απόγευμα από το σπίτι του στην Αγία Παρασκευή ώστε να παραλάβει τα παιδιά. Ήξερε όμως τι επρόκειτο να συμβεί. Καθώς ο καθηγητής περίμενε υπομονετικά έξω από το σπίτι, εκείνη τον φωτογράφησε και έστειλε τη φωτογραφία αμέσως στο κινητό του 14χρονου γιου του σύντροφού της, μέσω κρυπτογραφημένης εφαρμογής. Λίγο μετά η φωτογραφία σβήστηκε από την εφαρμογή, αλλά οι ειδικοί της ελληνικής αστυνομίας κατάφεραν να την ανακτήσουν και να την προσθέσουν στο αποδεικτικό υλικό. Με τη βοήθεια της τεχνολογίας και με τα μάτια στραμμένα σε έναν πολύ περιορισμένο κύκλο υπόπτων, την πρώην σύζυγο και τον σύντροφό της, η αστυνομία άρχισε να ξετυλίγει το κουβάρι. Κατάφεραν να εντοπίσουν τη διαδρομή διαφυγής του δολοφόνου. Διαπίστωσαν λοιπόν πως ο δολοφόνος είχε διαφύγει με ένα Porsche Cayenne, στο οποίο μάλιστα άλλαξε και ρούχα, τα οποία μετά πετάχτηκαν. Ο δολοφόνος πήρε ταξί και επέστρεψε στην Αργολίδα. Η αστυνομία εντόπισε την διαδρομή της νοικιασμένης Porsche από τις κάμερες των αυτοκινητοδρόμων και από τις πινακίδες του οχήματος έφτασε στην εταιρεία μίσθωσης από την οποία το είχαν νοικιάσει. Από εκεί λοιπόν οδηγήθηκαν και στον άνθρωπο που είχε μισθώσει το αυτοκίνητο και δεν ήταν άλλος παρά ένας από τους αλλοδαπούς συνεργούς του φυσικού αυτούργου του φόνου. Νωρίς το πρωί της Δευτέρας στις 21 Ιουλίου του 2025, οι 5 κατηγορούμενοι, ανάμεσά τους και ο αφαιρόμενος ως εκτελεστής, παρουσιάστηκαν στον ανακριτή στα δικαστήρια της πρώην Σχολής Ευελπίδων για τη δολοφονία του 43χρονου Πολωνού καθηγητή, που διαπράχθηκε στις 4 Ιουλίου στην Αγία Παρασκευή. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο 35χρονος εμφανίστηκε μετανιωμένος μπροστά στον ανακριτή και μάλιστα λέγεται πως κατέρευσε. Στην κατάθεσή του είπε: «Το έκανα για να λυτρώσω την οικογένειά μου. Ζητώ συγγνώμη, κυρίως από την οικογένειά μου που την ταλαιπωρώ άδικα. Έχω μετανιώσει για όλα. Η σύντροφός μου δεν είχε ιδέα, ενώ τα άλλα παιδιά δεν γνώριζαν ότι θα έκανα αυτή την αποτρόπαια πράξη. Όλα τα έκανα γιατί εγώ φοβόμουν ότι θα έπαιρνε τα παιδιά στην Αμερική και δεν θα τα επέστρεφε ποτέ. Δεν το είχα προσχεδιάσει, ήθελα απλά να τον εκφοβήσω». Οι κατηγορούμενοι ως συνεργοί δήλωσαν πως δεν γνώριζαν τίποτα για το σχέδιο δολοφονίας. Ο 30χρονος με καταγωγή από τη Βουλγαρία είπε πως το μόνο που γνώριζε ήταν πως ο 35χρονος ήθελε μόνο να εκφοβήσει τον καθηγητή. Ο 35χρονος μου ζήτησε να του βρω άτομα για να τον εκφοβήσουν, τον πρώην σύζυγο του συντρόφου του, που όπως μου είπε υπάρχει θέμα με τα παιδιά. Του συνέστησα τον 23χρονο. Δεν ήξερα τίποτα για τη δολοφονία. Ο 35χρονος μου άφησε το αυτοκίνητο με το κινητό μέσα και μου ζήτησε να το κάνω βόλτα το μεσημέρι. Επειδή δούλευα, δεν κατάφερα να το κάνω βόλτα το μεσημέρι, αλλά το πήρα το πρωί και το πάρκαρα. Μετά το φόνο, όταν ήρθε και με βρήκε στο τολό, μου είπε ότι τον σκότωσε και ότι οι άλλοι τον παράτησαν και έφυγαν. Την επόμενη ημέρα μου είπε να μην πω λέξη. «Επειδή άλλα σας είχα πει και σας έμπλεξα, θα σας δώσω 50.000 ευρώ», μου είπε χαρακτηριστικά. Θέλετε να υποστήριξε. Στην ίδια υπερασπιστική γραμμή, πως δεν γνώριζε τίποτα για το σχέδιο δολοφονίας, κινήθηκε και ο 23χρονος από την Αλβανία. «Δεν γνώριζα ότι υπήρχε σχέδιο δολοφονίας. Γνώρισα τον 35χρονο μέσω του 30χρονου και μου ζήτησε να τον βοηθήσω να εκφοβήσει έναν βιαστή παιδιών, όπως μου είπε. Ήρθαμε με το αυτοκίνητό μου και νίκιασα την Porsche στο όνομά μου. Κατάλαβα ότι κάτι κακό θα γίνει όταν άκουσα τον 35χρονο να οπλίζει το περίστροφο στο πίσω κάθισμα. Βγήκε από το αυτοκίνητο και εμείς πανικοβληθήκαμε και φύγαμε αστραπιαία από το σημείο.
Δεν είχαμε έκτοτε καμία επαφή μαζί του. Η 43χρονη πρώην σύζυγος, η οποία κατηγορείται ως ηθικός αυτουργός του εγκλήματος, επέμεινε ότι είναι αθώα και πως δεν έδωσε εντολή για τη δολοφονία. «Είμαι αθώα, δεν γνωρίζα τίποτα για το σχέδιο του συντρόφου μου να δολοφονήσω τον πατέρα των παιδιών μου. Είμαι συντετριμμένη και σοκαρισμένη. Έμαθα ποιος είναι ο δολοφόνος του πρώην συζύγου μου στην αστυνομία. Δεν είχα κίνητρο να ζητήσω τη δολοφονία του, μιας και στήριζε οικονομικά την οικογένεια», φαίνεται να υποστήριξε κατά την κατάθεσή της. Οι ισχυρισμοί της όμως δεν έπεισαν τους δικαστικούς λειτουργούς, οι οποίοι διέταξαν την προφυλάκησή της, ενώ νωρίτερα και ο δράστης με τους συνεργούς του μεταφέρθηκαν στις φυλακές. Στον απόϊχο των τελευταίων εξελίξεων και των συλλήψεων που ακολούθησαν την εξιχνίαση της υπόθεσης, η οικογένεια του Γεζιόρσκι έσπασε τη σιωπή της. Με μια δημόσια δήλωση στα κοινωνικά δίκτυα από τον αδερφό του θύματος, η οικογένεια εξέφρασε τη βαθιά ευγνωμοσύνη της στις ελληνικές αρχές, αποδίδοντας ταυτόχρονα ξεκάθαρα την ευθύνη της δολοφονίας στην πρώην σύζυγο του καθηγητή, η οποία, όπως υποστηρίζουν, ήταν εκείνη που οργάνωσε το έγκλημα. Οι προσπάθειες της ελληνικής αστυνομίας, η αφοσίωση και ο επαγγελματισμός της στην αποκάλυψη της αλήθειας είναι άξια επένου, αναφέρει η δήλωση. Επίσης, κάνει λόγο για σοκαριστικά ευρήματα στη δικογραφία που αποκαλύπτουν τον καλά προσχεδιασμένο χαρακτήρα του εγκλήματος. Και παρόλο που νιώθουν ανακούφιση, βλέποντας την αλήθεια να έρχεται στο φως, η οικογένεια τονίζει πως οι ισχυρισμοί περί προστασίας των παιδιών από πλευράς των δραστών είναι ψευδείς και επώδυνοι. Ο αδερφός μου ήταν ένας αφοσιωμένος πατέρας που αγαπούσε ανηφόρον τα παιδιά του. Ένας άνθρωπος ακεραιότητας και καθηγητής σε ένα από τα κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου, ο οποίος δεν απείλησε ποτέ κανέναν ούτε στο ελάχιστο. Ήταν στοργικός πατέρας, γιος και αδερφός και ένας σεβαστός ακαδημαϊκός που επηρέασε θετικά τις ζωές αμέτρητων φοιτητών. Η απώλειά του αφήνει ένα βαθύ και ανοιχτό τραύμα στις καρδιές μας. Τίποτα δεν μπορεί να τον φέρει πίσω, αλλά το γεγονός ότι οι υπεύθυνοι λογοδοτούν και ότι το ελληνικό δικαστικό σύστημα λειτουργεί αποτελεσματικά προσφέρει κάποια ανακούφιση στην οικογένειά μας που πενθεί. Η οικογένεια του Γεζιόρσκι υπέβαλε αίτημα στην Εισαγγελία Ανηλίκων Αθηνών για την ανάθεση της αποκλειστικής επιμέλειας των δίδυμων παιδιών του, καθώς τα παιδιά καθ' όλη τη διάρκεια των ερευνών και μέχρι στιγμής φιλοξενούνται σε παιδιατρικό νοσοκομείο κατόπιν εισαγγελικής εντολής. Σύμφωνα με την επίσημη δήλωση των δικηγόρων της οικογένειας του θύματος, η οικογένεια του δολοφονημένου Πολωνού καθηγητή Γεζιόρσκι υπέβαλε αίτημα στην Εισαγγελία Ανηλίκων Αθηνών για την ανάθεση της αποκλειστικής επιμέλειας των 2 ανηλίκων τέκνων του, σε στενούς συγγενείς του θύματος, καθώς και για τη χορήγηση άδειας με την κατάστασή τους στο εξωτερικό, με σκοπό να διασφαλιστούν η σταθερότητα, η ψυχική ηρεμία και η συνέχειά τους σε ένα ασφαλές οικογενειακό περιβάλλον. Η οικογένεια τονίζει ότι τα ανήλικα έχουν ήδη βιώσει ένα τραγικό και βίαιο γεγονός και είναι επιτακτικό να παραμείνουν κοντά σε οικεία πρόσωπα που μπορούν να τους προσφέρουν αγάπη, φροντίδα, σταθερότητα και πολιτισμική συνέχεια, τόσο σε συναισθηματικό όσο και σε πρακτικό επίπεδο. Η οικογένεια, σεβόμενη πλήρως τις θεσμικές διαδικασίες και με απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, αναμένει την απόφαση για την ανάθεση της επιμέλειας, με μοναδικό γνώμονα την προστασία των παιδιών. Παράλληλα, συνεχίζει να διεκδικεί δικαιοσύνη για τη φρικτή δολοφονία του αγαπημένου της προσώπου και την παραδειγματική τιμωρία των υπευθύνων. Πρόκειται για ένα ιδεχθές, προσχεδιασμένο και οργανωμένο έγκλημα που έχει προκαλέσει βαθιά συγκίνηση και αγανάκτηση τόσο στην Ελλάδα όσο και στη διεθνή κοινότητα. Η υπόθεση της δολοφονίας του Γεζιόρσκι είναι μια τραγική υπενθύμηση πως πίσω από τους τίτλους και τις ακαδημαϊκές διακρίσεις κρύβονται άνθρωποι με τις δικές τους αγωνίες, οικογενειακές σχέσεις και συγκρούσεις. Όταν η ένταση και οι διαφορές βγαίνουν από τον έλεγχο, τα αποτελέσματα μπορεί να είναι ολέθρια, όπως είδαμε και σε αυτή την περίπτωση. Η δικαιοσύνη τώρα καλείται να ρίξει φως σε όλες τις πτυχές της υπόθεσης και να αποδώσει ευθύνες, όχι μόνο για να τιμωρηθούν οι δράστες, αλλά και για να δοθεί μια αίσθηση δικαίου σε μια οικογένεια που έχασε τόσο άδικα το αγαπημένο της πρόσωπο. Αυτό ήταν το βίντεο και για σήμερα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβαίνουν στο κανάλι, μην ξεχνάτε να κάνετε like, εγγραφή αν δεν έχετε κάνει και να πατήσετε και το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, έτσι ώστε να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει. Αυτά από μένα, εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!